Τι συμβαίνει όταν ένα προϊόν βγει από τη γραμμή παραγωγής? Πίσω από κάθε προϊόν της Isopipe υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία που διασφαλίζει ότι θα φτάσει στο συνεργάτη μας σωστά, ασφαλές και στην κατάσταση που πρέπει. Αμέσως μετά την παραγωγή, κάθε προϊόν περνά από αυστηρούς ελέγχους ποιότητας και στη συνέχεια συσκευάζεται σύμφωνα με συγκεκριμένες προδιαγραφές, ώστε να προστατεύεται κατά την αποθήκευση και τη μεταφορά. Στις αποθήκες μας εφαρμόζονται σύγχρονες πρακτικές διαχείρισης όπως το FIFO, που διασφαλίζουν τη σωστή διακίνηση των προϊόντων και την αποτελεσματική διαχείριση των αποθεμάτων. Παράλληλα με τη χρήση προηγμένων συστημάτων διαχείρισης αποθήκης, παρακολουθούμε με ακρίβεια κάθε προϊόν, παρτίδα και θέση αποθήκευσης, εξασφαλίζοντας ταχύτητα, οργάνωση και άμεση πρόσβαση σε κάθε προϊόν. Όταν λαμβάνουμε μια παραγγελία, ακολουθεί η διαδικασία συλλογής, ελέγχου, συσκευασίας και φόρτωσης, με στόχο κάθε αποστολή να φτάνει στον προορισμό της έγκαιρα και χωρίς φθορές. Για εμάς, το supply chain δεν είναι απλώς η διαχείριση μιας αποθήκης ή μιας μεταφοράς. Είναι ο μηχανισμός που συνδέει την παραγωγή με το συνεργάτη μας, διασφαλίζοντας ακρίβεια, ασφάλεια και αξιοπιστία σε κάθε στάδιο της διαδρομής.